15 Ιανουαρίου του 1942 το Σύμφωνο Βαλκανικής Ένωσης Ελλάδας-Ιουγκοσλαβίας. Το σύμφωνο αυτό υπογράφτηκε ενώ και οι δύο χώρες βρίσκονταν στη δίνη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Όταν η Ελλάδα και η Ιουγκοσλαβία καταλήφθηκαν από τις δυνάμεις του άξονα, οι νόμιμες κυβερνήσεις τους αυτοεξορίστηκαν και για μεγάλο χρονικό διάστημα αυτές έδρευαν στο Λονδίνο. Τότε ο Υπουργός Εξωτερικών της Μεγάλης Βρετανίας, Άντονι Ίντεν, εμπνεύστηκε ένα σχέδιο. Αυτό ήταν η δημιουργία μιας Βαλκανικής Ένωσης. Αρχικά η ένωση αυτή θα αποτελείται από την Ελλάδα και την Ιουγκοσλαβία, στην οποία αργότερα θα προσχωρούσαν η Αλβανία, η Βουλγαρία και η Ρουμανία. Συνάμα θα δημιουργούνταν μία ακόμη ένωση, αυτή της κεντροανατολικής Ευρώπης, που θα παρτιζόταν από την Ουγγαρία, την Πολωνία και την Τσεχοσλοβακία. Σύμφωνα με τη δεύτερη φάση του σχεδίου του Ίντεν, προβλεπόταν η ενοποίηση αυτών των δύο ομοσπονδιών που θα είχαν φιλοδυτικό χαρακτήρα. Όλα τα βαλκανικά κράτη θα παρέμεναν αυτόνομα και ανεξάρτητα, αλλά τα κοινοβούλια τους θα είχαν μια συντονισμένη πολιτική, οικονομική και στρατιωτική γραμμή. Στο παραπάνω σχέδιο δεν αναφέρονταν λεπτομέρειες για τη δομή και τον τρόπο διακυβέρνησης αυτής της Βαλκανικής Ένωσης, ούτε προσδιοριζόταν εάν επρόκειτο για ομοσπονδία ή για συνομοσπονδία. Το πρώτο βήμα για την υλοποίηση του σχεδίου του Ίντεν έγινε από τις εξόριστες κυβερνήσεις της Ελλάδας και της Ιουγκοσλαβίας υπό την πρωθυπουργία του Εμμανουήλ Τσουδερού και του Σλόμπονταν Γιοβάνοβιτς στις 15 Ιανουαρίου του 1942. Το σύνθημα που κυριάρχησε σε αυτό το εγχείρημα ήταν «Τα Βαλκάνια για τους Βαλκάνιους». Ο λόγος που πρώτα από όλες τις υπόλοιπες βαλκανικές χώρες η Ελλάδα και η Ιουγκοσλαβία ήρθαν σε συμφωνία ήταν διότι αυτές πρώτες είχαν συνασπιστεί με τους συμμάχους εναντίον του γερμανοϊταλικού άξονα. Για την επισφράγιση αυτής της ελληνο-ιουγκοσλαβικής συμφωνίας αποφασίστηκε και ο γάμος μεταξύ του βασιλιά της Ιουγκοσλαβίας Πέτρου Δευτέρου Καραγεώργιεβιτς και της πριγκίπισσας της Ελλάδας Αλεξάνδρας, που ήταν η κόρη του αδικοχαμένου βασιλιά των Ελλήνων Αλέξανδρου. Ο βασιλικός αυτός γάμος πραγματοποιήθηκε 2 χρόνια αργότερα, το 1944. Όσον αφορά τη στάση της γειτονικής Τουρκίας σε αυτή την εξέλιξη, δηλαδή τη δημιουργία της Βαλκανικής Ένωσης, η κυβέρνηση της Άγκυρας στήριξε θεωρητικά το όλο εγχείρημα. Αντίθετος με την ένωση αυτή ήταν ο ηγέτης της Σοβιετικής Ένωσης Ιωσήφ Στάλιν, ο οποίος προφανώς είχε διαφορετικά σχέδια για την Ανατολική Ευρώπη και τα Βαλκάνια, προορίζοντάς τα να ενταχθούν στη δική του ζώνη επιρροής. Σχετικά με τη σύναψη του βασιλικού γάμου, δηλαδή του Καραγεώργιεβιτσα και της Αλεξάνδρας, ο γάμος αυτός επέφερε περισσότερες αντιδράσεις παρά ενίσχυσε τη συμφωνία. Την ίδια χρονική περίοδο, στην κατεχόμενη Ιουγκοσλαβία δρούσε η σκληρή εθνικιστική φιλομοναρχική οργάνωση των Τσέτνικ. Η Μεγάλη Βρετανία όμως υποστήριζε ανοιχτά τις αντάρτικες κομμουνιστικές δυνάμεις του Τίτο, καταδικάζοντας τους Τσέτνικ. Έτσι, σταδιακά, η Βρετανική κυβέρνηση εγκατέλειψε η ίδια το σχέδιο της Βαλκανικής Ομοσπονδίας. Το Δεκέμβριο του 1943 πραγματοποιήθηκε η διάσκεψη της Τεχεράνης, όπου οι τρεις ηγέτες των συμμάχων, ο Βρετανός Τσόρτσιλ, ο Αμερικανός Ρούσβελτ και ο Σοβιετικός Στάλιν, αποφάσισαν μεταξύ άλλων τον διαχωρισμό των Βαλκανίων σε ζώνες επιρροής. Έτσι, το 1944 η Μεγάλη Βρετανία έπαψε να αναγνωρίζει την εξόριστη Ιουγκοσλαβική κυβέρνηση και ανταυτής αναγνώριζε την Κομμουνιστική Ιουγκοσλαβική Εθνική Επιτροπή που ελεγχόταν από τον Τίτο. Κατόπιν τούτων και σε σύντομο χρονικό διάστημα, όσο εν τω μεταξύ η Γερμανία κατέρεε, στην εξουσία όλων των βαλκανικών χωρών ανήλθαν κομμουνιστικές κυβερνήσεις στηριζόμενες από τη Μόσχα, όπως άλλωστε είχε αποφασιστεί και στην Τεχεράνη. Εξαίρεση αποτέλεσε η Ελλάδα, που θα παρέμενε στη Δύση. Όμως στην Ελλάδα ξέσπασε εμφύλια σύραξη το 1946, που υπόβοσκε ήδη από την περίοδο της κατοχής της χώρας από τις δυνάμεις του άξονα. Όπως ήταν φυσικό, όλες οι παραπάνω εξελίξεις ακύρωσαν στην πράξη το Βαλκανικό Σύμφωνο. Η ιδέα αυτή όμως της Βαλκανικής Ένωσης δεν ήταν ένα καινούριο εφεύρημα της βρετανικής πολιτικής. Για πρώτη φορά στην ιστορία, λόγω περί Βαλκανικής Ομοσπονδίας, είχε κάνει ο Ρήγας Φεραίος στα τέλη του 18ου αιώνα. Μερικοί από τους πρώτους υποστηριχτές αυτής της ιδέας του Ρήγα ήταν ο Αλέξανδρος Υψηλάντης και ο Ρουμάνος επαναστάτης Τούντρο Βλαντιμιρέσκου στις αρχές του 19ου αιώνα. Στα τέλη του 19ου αιώνα, διάφοροι σοσιαλιστές Σλάβοι διανοούμενοι οραματίστηκαν τη Δημοκρατική Ομοσπονδία της Ανατολής, που θα περιλάμβανε τις περιοχές από τις Ανατολικές Άλπεις μέχρι και την Κύπρο. Μάλιστα,
στο πλαίσιο αυτής της Βαλκανικής συνεννόησης, οι τότε Υπουργοί Εξωτερικών της Ελλάδας και της Σερβίας, ο Χαρίλαος Τροϊκούπης και ο Νικολάγεβιτς αντιστοίχως, είχαν έρθει σε μια σειρά διαβουλεύσεων και συμφωνιών με αντικείμενο το παραπάνω θέμα. Ακολούθως, στις αρχές του 20ου αιώνα, συνήλθε στο Βελιγράδι το πρώτο σοσιαλιστικό συνέδριο των Βαλκανίων, με επικεφαλής τους Ρακόφσκι, Κολάροφ και Ντιμητρόφ, όπου διατυπώθηκαν απόψεις για μια ενιαία Βαλκανική Ομοσπονδία. Το 1915, και στο πλαίσιο αυτών των αποφάσεων, πρώτος ο Ντιμητρόφ έκανε λόγο περί ενοποίησης της εντός εισαγωγικών τριχοτομημένης Μακεδονίας και για τη δημιουργία ενός ανεξάρτητου κράτους της Μακεδονίας. Μετά την Οκτωβριανή Επανάσταση του 1917 και σύμφωνα με την θεωρία του προλεταριακού διεθνισμού του Λένιν, δημιουργήθηκε η Βαλκανική Κομμουνιστική Ομοσπονδία, στην οποία θα υπάγονταν τα κράτη της Ιουγκοσλαβίας, της Ελλάδας και της Τουρκίας, ενώ η Ρουμανία θα κατακερματιζόταν. Τελικά, μετά από πολλές ζυμώσεις και διαφωνίες μεταξύ των μελών των κομμουνιστικών κομμάτων των Βαλκανικών χωρών, το όραμα για τη Βαλκανική Κομμουνιστική Ομοσπονδία κατέρευσε με το ξέσπασμα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου το 1939. Στο πλαίσιο όλων αυτών των διεργασιών, 3 χρόνια αργότερα, το 1942, ο Ίνταν θέλησε να αναθερμάνει αυτά τα σχέδια ή μάλλον καλύτερα να τα τροποποιήσει, προτείνοντας μια δημοκρατική καπιταλιστική ομοσπονδία, εξοβελίζοντας τον κομμουνισμό από τα Βαλκάνια. Ωστόσο, στην Τεχεράνη και αυτά τα σχέδια ανατράπηκαν με τη δημιουργία των ζωνών επιρροής που θα δημιουργούνταν μεταπολεμικά.